One Piece κεφάλαιο 1106, οι πρώτες πληροφορίες του κεφαλαίου. Αυτά που μας λένε οι ξένοι είναι ότι αυτός που έρχεται στις τελευταίες σελίδες είναι αυτός που δεν το περίμενε κανένας. Μιλάμε για τον Greek Reviewer. Εννοείται πως τα είχαμε προβλέψει, ρε μαλάκες. Στις δημοσκοπήσεις του καναλιού έβαζα πάντα την επιλογή των γιγάντων. Στο live stream της Κυριακής μιλήσαμε για τους γίγαντες. Άλλοι χαρακτήρες που θα μπορούσαν λοιπόν να έρθουν εδώ πέρα στο Egghead, άμα αποκλείσουμε την Crossguild, αποκλείσουμε και το Shanks και όλους τους υπόλοιπους που είπαμε, είναι ρε μάγκες οι γίγαντες. Στο Easter egg που ανέβηκε χθες στο κανάλι, στο τέλος λέω το εξής. Στο τέλος της σελίδας έχει κάποια κατακάνα. Ή είναι το γέλιο ενός χαρακτήρα. Ποιος γελάει έτσι? Ο Τζορούλ, ο γίγαντας. Οπότε, φίτης. Τα είχαμε πει και βγήκαν αληθινά. Πολύ συναρπαστικό το νέο κεφάλαιο. Εννοείται πως έχουμε break την επόμενη εβδομάδα δυστυχώς. Χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση. Αυτά είναι τα σχόλια της προηγούμενης φοράς. Και φύγαμε για να δούμε τι συμβαίνει αυτήν εδώ την εβδομάδα στο One Piece. Τίτλος με την δικιά σου μεριά, στην δικιά σου μεριά, at your side. Καταλαβαίνουμε, απευθύνεται ο τίτλος στους συμπαίκτες που μπαίνουν στο παιχνίδι, αυτούς που θα πάρουν το δικό μας μέρος, τους γίγαντες. Στην αρχή του κεφαλαίου λοιπόν, ο Saturn με το Kizaru σκοπεύουν να εξολοθρεύσουν τους πάντες στο νησί. Οπότε καταλαβαίνουμε πως αυτοί οι δύο που έχουν μείνει μαζί με το Πασιφίστας δεν θα δείξουν έλεος σε κανέναν. Όποιος και αν είναι μπροστά τους, ακόμα και η Bonnie που είναι μικρό παιδί, θα πεθάνει στα χέρια τους. Φυσικά, εμείς δεν θα το επιτρέψουμε αυτό το πράγμα να συμβεί και επιτέλους, πριν καν ο Kizaru ξεκινήσει τις δικές του επιθέσεις, τρώει ένα γροθοκοπίδι από τον Luffy. Ο Luffy επέστρεψε πίσω στο παιχνίδι. Επιτέλους, γιατί στο προηγούμενο κεφάλαιο είχαμε λίγο τις αμφιβολίες μας. Ο τυπάς είχε πέσει στο πάτωμα και μόνο σόδα ζήτησε με την κοιλιά του που είχε φτάσει. Είχε φάει τόσο πολύ φαγητό που έσκασε ο τύπος και δεν μπορούσε να κουνηθεί. Αλλά πλέον όλα οκ. Δεν μαθαίνουμε εάν είναι στη μορφή του. Αλλά η ακριβώς επόμενη πληροφορία μας λέει ότι η Bonnie μαθαίνει την αλήθεια για τον Luffy, τις δυνάμεις του και βλέπει τον Νίκα μέσα του, τον Θεό Νίκα. Δεν μας το ξεκαθαρίζουν οι πρώτες πληροφορίες εάν ο Luffy κατευθείαν έγινε Gear 5 και πολέμησε τον Kizaru ή αν τον πολεμάει στην κανονική του μορφή προς το παρόν. Αλλά περισσότερες πληροφορίες θα μάθουμε προς το τέλος της εβδομάδας. Εννοείται πως την Πέμπτη θα γίνει live stream, όπως και κάθε εβδομάδα εξάλλου, που θα διαβάζουμε παρέα το κεφάλαιο και θα το αναλύουμε, και την Παρασκευή το καθιερωμένο μας review. Και εννοείται Σάββατο Κυριακή, όποια μέρα μπορέσω, τα Easter eggs. Παρακάτω μαθαίνουμε πως την δικαιοδοσία για το να ελέγχεις τα Πασιφίστας έχει περαστεί αυτό το δικαίωμα, ας πούμε, στην Bonnie. Έχει κάνει μια μπινιά ο Vegapunk, εκεί που υποτίθεται πως η ανώτερη εντολή ήταν πάντα από τους Gorosei. Πλέον αυτό το πράγμα δεν ισχύει, η ανώτερη εντολή έρχεται από την Bonnie. Προφανώς αυτό το πράγμα έχει εξοργήσει τον γέρο Gorosei, τον Saturn, ο οποίος αργότερα στο κεφάλαιο επιτίθεται στο Vegapunk για αυτόν εδώ ακριβώς το λόγο. Επειδή κατέστρεψε τα Πασιφίστας και πλέον δεν μπορεί να τα ελέγξει. Φαντάζομαι το μεταξύ, με αυτήν εδώ την ατάκα, λογικά η Bonnie θα φώναξε τύπου «Σταματήστε, μη πυροβολάτε τον πατέρα μου», και θα σταματήσανε, οπότε κάπως έτσι θα καταλάβουμε το τι παίζει, λογικά. Γιατί πουθενά δεν λέει εάν καταστρέφεται το Κούμα. Εάν είχαμε ένα τέτοιο γεγονός, θα το μαθαίναμε στις πρώτες πληροφορίες. Εάν, ρε παιδί μου, πέθανε κάποιος, εάν κάποιος τραυματιζότανε. Και εντωμεταξύ το είχαμε υποπτευθεί ότι κάτι τέτοιο θα πεζότανε. Και εντάξει, ο Vegapunk δεν νομίζω να άφηνε τόσο πολύ μεγάλη δύναμη, ρε παιδί μου, στους κακούς. Θα είχε μια δικλείδα ασφαλείας και είναι λογικό. Προς το τέλος τώρα των spoilers, έρχεται το πιο σημαντικό κατά με κομμάτι. Μαθαίνουμε το ποιοι ήρθαν επιτέλους στο νησί του Egghead, ποιοι καταστρέψανε τα ναυτικά πλοία. Αυτοί ήταν ο Dory και ο Μπρόγκι, οι δύο γίγαντες που είχαμε συναντήσει στο Little Garden. Επίσης είναι οι ίδιοι γίγαντες που συναντήσαμε τώρα πρόσφατα στο Elbaf, στην βάση του Shanks. Όταν ο Shanks πολέμησε τον Kid, ακριβώς από πίσω του ήταν ο Dory και ο Μπρόγκι.
Το ότι ήρθε ο Ντόρι και ο Μπρόγκι εδώ σημαίνει μήπως ότι φέρανε και άλλους γίγαντες μαζί τους? Ας μην ξεχνάμε πως αυτοί οι δύο ήταν οι καπετάνοι του πληρώματος των γιγάντων. Επίσης, εφόσον είναι φίλοι με το Σάνξ, άνετα μπορώ να δω κάποιον Σάνξ επίσης να παίρνει μέρος σε αυτόν εδώ τον πόλεμο του Έκιαντ. Το γεγονός ότι ήρθαν εδώ πέρα οι γίγαντες είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι μετά από αυτήν τη δική τους πράξη επισήμως γίνονται σύμμαχοι δικοί μας των Straw Hats. Επίσης, αφού θα πολεμήσουμε όλοι μαζί εδώ, ύστερα θα φύγουμε, θα πάμε παρέα συνοδεία στο Elbaf και εκεί θα γίνει το τεράστιο πάρτι που γίνεται μετά από κάθε πόλεμο. Το Elbaf δηλαδή θα είναι ένα νησί χαλάρωσης και επίσης θα πάρουμε αρκετές πληροφορίες στο επόμενο νησί σχετικά με τον Κενό Αιώνα, σχετικά με τα Poneglyphs, σχετικά με τον Νίκα. Και επίσης μην ξεχνάμε ότι εφόσον ήρθε ο Ντόρι και ο Μπρόγκι, πολύ πιθανό, πάρα πολύ πιθανό, να έρθει και ο φίλος της Ρόμπιν, ο Jaguar D-Sol. Επιτέλους θα δούμε αυτήν την συνάντηση. Από κάτω θα γίνει μια πολύ ωραία συζήτηση σχετικά με τα spoilers που μόλις διαβάσαμε. Ήμουν ο Greek, κάνε like εάν δεν έχεις ήδη πατήσει το κουμπί, βοηθάει πάρα πολύ. Και επίσης μια εγγραφή γιατί σύντομα φτάνουμε τους 5.000 πειρατές. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα μέλη του καναλιού που στηρίζουν οικονομικά με την συμμετοχή τους. Μπορείς και εσύ με μόλις €1 να συνδράμεις οικονομικά και να με βοηθήσεις όλο αυτό που κάνω. Επίσης να πω ότι εάν σου άρεσε αυτό εδώ το βίντεο, τότε ίσως φίλε μου σου αρέσει και αυτό εδώ. Από το Greek, sayonara.